Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Viewpoint, από όπου θα προσπαθήσουμε να κάνουμε μια ωφέλιμη κατά το δυνατόν και ουσιαστική ανάλυση των διεθνών εξελίξεων σε συνεργασία με το Ελληνικό Ινστιτούτο Στρατηγικών Μελετών, με μόνους όρους, τα τεκμήρια και την ευπρέπεια. Πριν πάμε στο σημερινό μας καλεσμένο, ας ρίξουμε μια ματιά στο εισαγωγικό μας βίντεο. Χωρίς αποτέλεσμα οι διπλωματικές προσπάθειες για εκτόνωση της έντασης στη Μέση Ανατολή, όπου η κατάσταση μοιάζει εκτός ελέγχου και συνεχώς επιδεινώνεται. Τα θύματα στη Γάζα έχουν ξεπεράσει τους 40.000. Οι οικισμοί στο βόρειο Ισραήλ εκενώνονται μετά τις επιθέσεις με ρουκέτες από τη Χεσμπολάχ, ενώ η παγκόσμια κοινότητα αναμένει τα αντίπεινα από το Ιράν για τις δολοφονίες του πολιτικού ηγέτη της Χαμάς, Ισμαήλ Χανίγε, και του στρατιωτικού διοικητή της Χεσμπολάχ, Φουάντ Σουκ. Σειρά δυτικών χωρών καλούν τους πολίτες τους να φύγουν από το Λίβανο, την ώρα που η κατάσταση στην περιοχή αλλάζει δραματικά μέρα με την ημέρα. Τι συνέπειες θα έχει ένας διακρατικός πόλεμος στη Μέση Ανατολή, πώς επηρεάζεται η Ελλάδα και η Κύπρος από τις εξελίξεις, υπάρχει ελπίδα για ειρήνη στη Μέση Ανατολή? Σήμερα έχουμε τη χαρά να έχουμε μαζί μας τον κύριο Ιωάννη Μάζη, ο οποίος, παρότι δεν χρειάζεται συστάσεις, να αναφέρουμε ότι είναι ομότιμος καθηγητής Οικονομικής Γεωγραφίας και Γεωπολιτικής Θεωρίας στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και πρόεδρος του Τμήματος Τουρκικών και Σύγχρονων Ασιατικών Σπουδών. Γεια σας κύριε Μάζη, ευχαριστούμε πολύ που είστε μαζί μας σήμερα. Καλησπέρα σας και να σας συγχαρώ για το ωραίο τηλεοπτικό περιβάλλον που έχετε δημιουργήσει. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ας ξεκινήσουμε χωρίς χρονοτριβία από την Μέση Ανατολή και από το ερώτημα ποιος επωφελείται από όλη αυτή την κατάσταση τελικά. Γιατί σίγουρα δεν επωφελούνται τα θύματα και οι πληθυσμοί των χωρών. Σε έναν πόλεμο φυσικά μόνο οι λαοί είναι που χάνουν. Το βέβαιο είναι ότι είναι η συνέχεια ενός παιγνίου ηγεμονιών, αντιτιθεμένων ηγεμονιών, οι οποίες έχουν τη βάση τους στην αιώνια αντιπαράθεση μεταξύ Ανατολής και Δύσης, η οποία ενισχύθηκε τον τελευταίο καιρό με την πόλωση που δημιούργησε ο πόλεμος στην Ουκρανία, και αυτό δημιουργεί έτη περαιτέρω κινδύνους αποσταθεροποίησης σε ένα από τα πιο κρίσιμα διεθνή περιβάλλοντα, όπως είναι αυτό της Μεσογείου. Είναι το κομμάτι εκείνο το οποίο ουσιαστικά ονομάζεται νοτιοανατολική πτέρυγα του ΝΑΤΟ, από τη μία μεριά. Είναι μέρος από τα πιο σημαντικά σημεία του λεγόμενου αναχωματικού δακτυλίου, της Ρίμπλαντ δηλαδή, και βεβαίως είναι ένα σημείο το οποίο χαρακτηρίζεται για τον έλεγχο στρατηγικών θαλασσίων οδών και στρατηγικών ενεργειακών οδών. Καταρχάς, Δαρδανέλια, Σουέζ, Γιβραλτάρ. Συνεπώς, η καρδιά του κόσμου που βρίσκεται στη Μεσόγειο, άλλωστε η λέξη Μεσόγειο όταν την αναλύσουμε είναι ακριβώς η μέση της γης, η καρδιά της γης δηλαδή, μας το λέει, και πρέπει να το αντιμετωπίσουμε με την ανάλογη σοβαρότητα. Για κάποιον που δεν έχει εντρυφήσει στα θέματα αυτά Μέσης Ανατολής, θα μπορούσατε να μας εξηγήσετε με δύο λόγια απλά γιατί μας αφορά εμάς αυτό που γίνεται στη Μέση Ανατολή? Καταρχάς αφορά τη διεθνή οικονομία. Ας ξεκινήσουμε από εκεί. Αφορά τη διεθνή οικονομία, η οποία είναι και το βασικό στοιχείο το οποίο δημιουργεί τις προϋποθέσεις της ευημερίας ή της ανεπάρκειας και της δυστυχίας μεγάλων πληθυσμιακών ομάδων, λαών, εθνών, κρατών. Κατά δεύτερον, είναι ζήτημα ανθρωπιστικό. Όπως είπατε πολύ σωστά, ένας πόλεμος είναι εκείνος ο οποίος θα δημιουργήσει τεράστιες ανθρωπιστικές καταστροφές, ιδιαίτερα δε όταν αναλάβει, όταν καταλάβει εκτάσεις οι οποίες έχουν να κάνουν με όλα τα παράλια τα ανατολικά της Μεσογείου, κατά πρώτον, και βεβαίως κατά δεύτερον όταν επεκταθεί
και στην περιοχή της Βορείου Αφρικής και φτάσει μέχρι το Γιβραλτάρ. Είναι πολύ φυσικό ότι η Ελλάδα και η Κύπρος, δηλαδή τα δύο μεγάλα κομμάτια του ελληνισμού της Μεσογείου, θα δεχτούν κλειδονισμούς από αυτήν την σύγκρουση. Και θα δεχτούν κλειδονισμούς γιατί και τα δύο είναι μέρη της ευρύτερης αυτής αντιλήψεως περί νοτιοανατολικής πτέρυγος του ΝΑΤΟ, παρά το γεγονός ότι η Κύπρος δεν ανήκει στο ΝΑΤΟ. Η Κύπρος όμως έχει δύο μεγάλες αεροναυτικές βάσεις της Μεγάλης Βρετανίας. Συνεπώς μπορεί τυπικώς να μην ανήκει στο ΝΑΤΟ, αλλά επί της ουσίας λειτουργεί σαν ένα κομμάτι του ΝΑΤΟ στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο. Δεν θα συζητήσω για την Κρήτη και τη Σούδα, που επίσης έχουν τις την αμερικανική προβολή ισχύως, η οποία φτάνει μέχρι το Κάφκασο. Αυτό είναι επίσης πολύ σημαντικό. Και ως τέτοιοι γεωγραφικοί χώροι είναι πολύ φυσικό ότι θα δεχθούν πιέσεις. Πιέσεις καταρχάς τι τύπου? Πιέσεις μεταναστευτικές. Όντως μια τραγωδία όπως αυτή, η οποία ήδη συμβαίνει στη Μέση Ανατολή, αλλά η οποία θα επεκταθεί με διακρατικό πόλεμο, από ό,τι φαίνεται, Ισραήλ-Λιβάνου, θα συμπαρασύρει μια σειρά χωρών, οι οποίες αποτελούν μέρη του γαλαξία αφενός του μετώπου αντίστασης, όπως λέγεται, δηλαδή του μετώπου το οποίο συνίσταται από το Ιράκ, από τη Συρία, από την Ιεμένη, από το Ιράν και βεβαίως αφήνω στο τέλος και την Τουρκία, διότι η Τουρκία έχει μια ιδιάζουσα συμπεριφορά η οποία αξίζει να μελετηθεί ξεχωριστά. Πάντως, θέλουμε δεν θέλουμε, θα πρέπει να τη συμπεριλάβουμε σε αυτό το μέτωπο. Θα ήθελα να σας θέσω ένα επί τούτου ερώτημα για την Τουρκία, αλλά πριν πάμε σε αυτό, και επειδή έχετε εδώ και καιρό αναφέρει την πιθανότητα ενός διακρατικού πολέμου στη Μέση Ανατολή, εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω εάν θα μπορούσε κάτι με κάποιο τρόπο να αποφευχθεί αυτό το ενδεχόμενο. Και μαζί με αυτό το ερώτημα να θέσω και το πώς θα μπορούσαν οι αμερικάνικες εκλογές να επηρεάσουν ή αν έχουν ήδη επηρεάσει αυτό το θέμα της αποφυγής δηλαδή του πολέμου. Κοιτάξτε, 25 Έκτου αναφέρθηκα με βεβαιότητα για την έκρηξη αυτού του διακρατικού πολέμου. Λυπάμαι που τα μέχρι σήμερα γεγονότα, λυπάμαι ειλικρινά, που τα μέχρι σήμερα γεγονότα με επαληθεύουν, γιατί σε τέτοια πράγματα κανείς δεν θέλει να επαληθεύεται. Φοβάμαι λοιπόν ότι η προβολή δυτικής ισχύως όπως γίνεται μέσω του Ισραήλ, γιατί άμα εξετάσουμε την κατάσταση θεμελιακά, θα καταλάβουμε ότι το Ισραήλ είναι η σημαντικότερη εστία προβολής δυτικής ισχύως στο θέμα της ασφαλείας της Μέσης Ανατολής. Συνεπώς, αντιλαμβανόμεθα ότι και τα δεινά της περιοχής και του ίδιου του Ισραήλ, αλλά και του Παλαιστινιακού λαού, προέρχονται από αυτόν τον ανταγωνισμό Ανατολής Δύσεως. Αυτό πρέπει να το καταλάβουμε καλά. Τώρα, εδώ που έχουμε φτάσει, φοβούμε ότι πρέπει να κάνουμε μερικά σενάρια. Για μένα, με τα στοιχεία τα οποία έχω τώρα, και τα οποία τα έχουμε όλοι από τον τύπο, έτσι, από ανοιχτές πηγές, είναι σχεδόν αδύνατο να αποφευχθεί ο πόλεμος. Στοιχεία όπως ηλεκτρομαγνητική παύσης στους Ιρανικούς αιθέρες. Ένα το κρατούμε. Δεύτερον, οι δηλώσεις των ηγετών, οι σημαίες της εκδίκησης, τα γεγονότα τα οποία έλαβαν μέρος με τις εξοντώσεις των δύο ηγετών. Από τη μία μεριά του στρατιωτικού ηγέτου της Χεσμολά
και από την άλλη του ηγέτου ολοκλήρου της οργανώσεως της Χαμάς. Μην ξεχνάμε ότι αυτές βρίσκονται και οι δύο στη λίστα των τρομοκρατικών οργανώσεων, όπως αυτή γίνεται αποδεκτή στην Ευρώπη και στις Ηνωμένες Πολιτείες, όπως και σε όλο το δυτικό κόσμο. Συνεχίζω. Δεν αρκούν αυτά. Υπάρχει το ανοιχτό, μονίμως ανοιχτό πρόβλημα της Γάζας και βεβαίως υπάρχουν και άλλα δείγματα. Όταν οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Βρετανία, ο Καναδάς, η Σαουδική Αραβία λένε όλες στους πολίτες τους οι οποίοι βρίσκονται στο Λίβανο να αποχωρήσουν, αντιλαμβάνεστε, και πρέπει να το κάνω σαφές αυτό, ότι ο Λίβανος θα αποτελέσει ένα θέατρο μάχης το οποίο θα δεχθεί τεράστια δύναμη πυρός από πλευράς της Ισραήλ. Και επειδή από την πλευρά του Ιράν έχουν συσπηρωθεί αρκετές χώρες, η ανάλογη συσπήρωση ήδη παρατηρείται, συνεχίζω λοιπόν τα στοιχεία, γιατί βλέπουμε μία συσσόρευση ναυτικών, αεροναυτικών μονάδων, αμερικανικών, βρετανικών και γαλλικών στην περιοχή, και από την άλλη μεριά αντιλαμβάνεστε ότι το πρώτο κύμα των επιθέσεων, των δηλωθισών επιθέσεων από πλευράς του Ιράν εναντίον του Ισραήλ θα δημιουργήσει άμεσα, δεν θα περιμένουμε να τελειώσει η επίθεση, θα δημιουργηθεί άμεσα ένα αντικύμα αντιμέτρων, στο οποίο μοιραία, λόγω του πλήθους των πυραυλικών συστημάτων που θα χρησιμοποιηθούν ήδη από το πρώτο κύμα εναντίον του Ισραήλ, θα πρέπει να αντιμετωπίσουν και να αναχαιτήσουν αυτό το πλήθος. Έτσι λοιπόν αντιλαμβάνεστε ότι το έδαφος του Λιβάνου, πολύ φοβούμε, ότι θα αποτελέσει ένα πεδίο μάχης, ένα θέατρο μάχης που θα δεχθεί τεράστια δύναμη πυρός. Αναλόγως θα συμβεί και με το Ισραήλ, γιατί βλέπουμε ήδη και στο Ισραήλ το μεγάλο μέρος αμάχων φροντίζουν να απομακρυνθούν. Βέβαια το Ισραήλ έχει το καλό ότι η κουλτούρα άμυνας και ασφάλειάς του το έχει οδηγήσει στην κατασκευή πολυάριθμων καταφυγίων, ασφαλών καταφυγίων, που μπορούν να καλύψουν τις ανάγκες ασφαλείας ενός μεγάλου μέρους του Ισραηλινού πληθυσμού. Αλλά αυτό δεν αρκεί και πάλι. Δηλαδή θα δούμε αναχαιτιστική προσπάθεια και από τις τρεις δυνάμεις συν τους Ισραηλινούς, εναντίον του τόξου της αντίστασης, όπως ονομάζεται, και βεβαίως εκείνο το οποίο με απασχολεί ιδιαίτερα, αγαπητή Ιρένα, είναι το εξής. Είναι ότι ο κύριος Μπλίνκεν πριν 1,5 μήνα, υπουργός εξωτερικών των ΗΠΑ, είχε αναφερθεί στην πυρηνική δύναμη του Ιράν λέγοντας ότι εντός 2 εβδομάδων το Ιράν θα είναι σε θέση να έχει πυρηνικά όπλα. Εάν αφαιρέσουμε τις 2 εβδομάδες, δηλαδή τις 15 μέρες από τον 1,5 μήνα, θα πρέπει να υποθέσουμε, εάν πιστέψουμε τα λεγόμενα του κυρίου Μπλίνκεν, και γιατί όχι, ότι εδώ και 1 μήνα το Ιράν διαθέτει πυρηνικά όπλα. Σε αυτό έρχεται να προσθεθεί και δήλωση υψηλού Ιρανού επισήμου που πρόσκειται στην κυβέρνηση, ο οποίος είπε το εξής ενδιαφέρον. Είπε ότι είναι αλήθεια ότι θα μπορούσαμε να έχουμε αναπτύξει πυρηνικά όπλα και να μην το έχουμε ανακοινώσει. Γεγονός ότι είμαστε σε αυτό το στάδιο εν ώψη των αμερικανικών εκλογών και στην κούρσα των 2 διεκδικητών. Αυτό από μόνο του ως γεγονός επηρεάζει την κατάσταση, δηλαδή... Σαφώς και επηρεάζει την κατάσταση. Προωθεί με ταχύτητα τα γεγονότα, να προλάβουμε κάτι. Ναι. Εδώ λοιπόν θα πρέπει να τελειώσω αυτόν τον συλλογισμό που άρχισα. Σκεφτείτε λοιπόν, μέσα στο πρώτο ή στο δεύτερο κύμα πυραυλικών επιθέσεων από το μέτωπο της αντίστασης εντός εισαγωγικών εναντίον του Ισραήλ,
να υπάρχουν και 1-2 πυρηνικές κεφαλές. Δεν λέω παραπάνω. 1-2. Βεβαίως, αυτές οι πυρηνικές κεφαλές εντοπίζονται λόγω των φυσικών τους χαρακτηριστικών, από πλευράς φυσικής δηλαδή συμπεριφοράς, αλλά σκεφτείτε κάποια από αυτές να μην αναχαιτιστεί και να φτάσει μέχρι το Ισραηλινό έδαφος. Εκείνο που λέω είναι ότι αμέσως μετά η απάντηση θα είναι μαζική, γιατί το Ισραήλ είναι πυρηνική δύναμη και το ξέρουμε, και βεβαίως ξέρουμε και το σχέδιο Σαμψόν. Δηλαδή το αποθανέτω η ψυχή μου μετά των αλλοφύλων εάν φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Δηλαδή θα υπάρξει πυρηνική απάντηση. Και σε αυτή την περίπτωση καταλαβαίνετε ότι μπαίνουμε σε έναν τρίτο παγκόσμιο πόλεμο, τον οποίο κανένας δεν θέλει, κανένας δεν εύχεται και όλοι ελπίζουμε στις διπλωματικές πρωτοβουλίες, γιατί με το ρωτήσατε και αυτό και δεν πρόλαβα να το απαντήσω, στις διπλωματικές πρωτοβουλίες που αναπτύσσουν ήδη αυτή τη στιγμή και η Γαλλία και οι Ηνωμένες Πολιτείες μέσω του βασιλέως Αμπντάλα της Ιορδανίας, ο οποίος προσπαθεί, αποστέλλοντας τον Υπουργό Εξωτερικών του στο Ιράν, στην Τεχεράνη, να πείσει την Τεχεράνη να αρκεστεί σε αντιδράσεις τύπου του παρελθόντος Απριλίου, όπου δηλαδή διέσωσε και το κύρος της, αλλά δεν προχωρήσαμε σε ακρότητες σαν αυτές που περιέγραψα προλίγου. Ο Αμπντάλα είχε ένα καλό, ο βασιλεύς Αμπντάλα είχε ένα καλό. Είναι 52ος απόγονος του προφήτου Μουάμεθ σε γραπική σειρά αίματος. Δεν είναι οποιοσδήποτε βασιλεύς. 2 είναι απόγονοι του Μουάμεθ σε γραμμική σειρά αίματος. Ο βασιλεύς του Μαρόκου και ο βασιλεύς της Ιορδανίας. Από αυτό που λέτε καταλαβαίνω ότι το μόνο που σώζει για να μην πω την ανθρωπότητα, την περιοχή από αυτή την πιθανότητα είναι η κοινή λογική και το κύρος 2 ηγετών. Των διαμεσολαβητών. Το μόνο που δύναται να σώσει. Διότι, ξέρετε, στην κοινή λογική που αναφερθήκατε, πρέπει να πω ότι ποια κοινή λογική, την κοινή λογική του ηγεμονικού ανταγωνισμού, γιατί και αυτή είναι μια κοινή λογική, η οποία όμως έχει μια προϋπόθεση, ότι υπάρχει ένας ανταγωνισμός περιφερειακών ηγεμονικών δυνάμεων, αλλά και διεθνών ηγεμονικών δυνάμεων, γιατί πίσω από την εκάστοτε πλευρά κρύβεται και μια διεθνής ηγεμονική δύναμη, δεν κρύβεται πια, είναι εμφανής. Παραδείγματος χάρη, η Ρωσία απέστειλε ένα ολόκληρο τεράστιο πολεμικό σκάφος της, μεταγωγικό, το οποίο προμήθευσε με ηλεκτρονική ασπίδα τους αιθέρες του Ιράν. Βλέπετε αυτή τη στιγμή ο ουρανός του Ιράν δεν μπορεί να εξυπηρετήσει ούτε GPS, ούτε ηλεκτρονικές επικοινωνίες, ούτε ψηφιακές επικοινωνίες. Το πάνε έχει νεκρώσει γιατί. Γιατί δεν πρέπει να εντοπίζονται οι στόχοι από μια πιθανή Ισραηλινή και συμμαχική επίθεση. Ανάλογα έχουν συμβεί και στο Ισραήλ. Διενεμήθησαν δηλαδή φύλλα ενημερώσεως από τις Ισραηλινές Ένοπλες Δυνάμεις και μέσω του Υπουργείου Εσωτερικών, που λένε ότι οι ηλεκτρονικές επικοινωνίες για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα θα διακοπούν, γιατί ακριβώς δεν πρέπει να δίνουμε στόχο στον αντίπαλο, ο οποίος θα χρησιμοποιήσει διαγνωστικά ψηφιακά μέσα για να πλήξει και στρατιωτικούς αλλά και πολιτικούς στόχους. Αφήστε με να προχωρήσουμε, αν θέλετε, στα επόμενα ερωτήματα, για να μπορούμε να ανοίξουμε το θέμα. Να κάνουμε μια στάση στο ρωσο-ουκρανικό πριν επιστρέψουμε στη γειτονιά μας. Πού βλέπετε να οδηγείται η κατάσταση εκεί? Γιατί βλέπουμε την Ευρώπη, ας πούμε, να κατευθύνεται όχι προς την πλευρά της ειρήνης, στην αντίθετη κατεύθυνση επί της ουσίας, εφόσον δεν μπορούμε να ανταπεξέλθουμε και στα δύο μέτωπα ταυτόχρονα, εννοούμε και στη Μέση Ανατολή και στο ρωσο-ουκρανικό? Δυστυχώς εκεί υπάρχει επίσης ο γνωστός ηγεμονικός ανταγωνισμός μεταξύ της ηγεμονικής δυνάμεως της Ρωσίας, η οποία δουλεύει στο πλαίσιο του κρυστάλλου των BRICS, από τη μία μεριά,
και της ηγεμονικής δυνάμεως των Ηνωμένων Πολιτειών, οι οποίες δουλεύει στο ηγεμονικό πλαίσιο του ΝΑΤΟ. Εάν επικρατούσε εκεί μια κοινή λογική, ότι η ζωή είναι καλύτερη από το θάνατο, δεν θα υπήρχε καν αυτό το πρόβλημα. Αλλά βλέπετε ότι δεν υπάρχει τέτοια κοινή λογική. Όσο κοινό και λογικό να σας ακούγεται αυτό που σας λέω, ότι η ζωή και η ευτυχία είναι καλύτερη από το θάνατο και τη δυστυχία, βλέπετε ότι δεν υπηρετείται. Συνεχίζω. Αυτό είναι λοιπόν το πρόβλημα, ένα γεωπολιτικό και πάλι ζήτημα ανταγωνισμών ηγεμονικών δυνάμεων, το οποίο σε σχέση με τις αμερικανικές εκλογές που μου θέσετε προηγουμένως ως ερώτημα, θα έχει πιθανότατα ένα δόλιχο δρόμο μέλλοντος. Εάν εκλεγεί ο κύριος Τραμπ θα σταματήσει τον πόλεμο στην Ουκρανία. Αυτό είναι τελειωμένο. Εάν συνεχίσει η διακυβέρνηση των Δημοκρατικών, ο πόλεμος στην Ουκρανία, με όλες τις επιπτώσεις του και στην οικονομία της Ευρώπης, θα συνεχιστεί. Τι σημαίνει όμως διακοπή του πολέμου στην Ουκρανία, μετά από μια πιθανή εκλογή του κύριου Τραμπ, τον οποίον βεβαίως δεν θα προσπαθήσει και πάλι κάποιος από τον Α του Κεντάβρου ή τον Σύριο να τον δολοφονήσει, έτσι. Σημαίνει ότι απλούστατα όλο το σκηνικό, το διεθνές, ανατρέπεται. Ανατρέπεται γιατί? Γιατί πάβουν οι κυρώσεις απέναντι στη Ρωσική Ομοσπονδία, επανακυκλοφορεί το φυσικό αέριο στην Ευρώπη, ξανααμφίζει η ανάπτυξη στην Ευρώπη, οι οικονομίες ξεκινούν να δουλεύουν με τους παλιούς όρους όταν ετροφοδοτούνται από φυσικό ρωσικό αέριο και βεβαίως εκείνο το οποίο μας ενδιαφέρει άμεσα είναι ότι η Τουρκία πάβει να είναι χρήσιμη στη Ρωσία. Και όχι μόνο πάβει να είναι χρήσιμη στη Ρωσία, πάβει να είναι πόλος εκβιασμού εις βάρος των Ηνωμένων Πολιτειών, οι οποίες Ηνωμένες Πολιτείες υποκύπτουν σε πάρα πολλά σημεία ενώπιον του κυρίου Ερντογάν. Γιατί? Γιατί πάρα πολύ απλά ο κύριος Ερντογάν απειλεί ότι θα εγκαταλείψει το δυτικό στρατόπεδο και αυτό δεν το θέλει κανένας από το κατεστημένο του State Department. Η Τουρκία θεωρείται μεγάλο απόκτημα της Δύσεως ως μέλος του Ρίμλαντ και μάλιστα στην νοτιοανατολική πτέρυγα του ΝΑΤΟ, ως εκ τούτου κάνοντας παιχνίδι σε δύο βάρκες, από τη μία εκβιάζει τις Ηνωμένες Πολιτείες, από την άλλη εκβιάζει τη Ρωσική Ομοσπονδία και ο κύριος Ερντογάν μπορεί να απαιτεί από τις Ηνωμένες Πολιτείες, γιατί έχει και την ιδιότητα του μέλους του ΝΑΤΟ, και αυτές τις απαιτήσεις εγώ τις εντάσσω σε εκείνο εκεί το δίκτυο που λέγεται Γαλάζια Πατρίδα, Τουρκολιβικό Μνημόνιο, δύο κράτη στην Κύπρο και κάζους μπέλι. Και μιας και μιλήσατε για την Κύπρο, με τα 50 χρόνια από τον δεύτερο Αττήλα αυτές τις μέρες στην ουσία, καταρχάς να αναρωτηθούμε γιατί η παγκόσμια κοινότητα δεν κραυγάζει για τα θύματα αυτού του πολέμου που παραμένουν αδικαίωτα μέχρι σήμερα. Κατά δεύτερον, μία χώρα μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το διεθνές δίκαιο και τα υπόλοιπα εργαλεία που διαθέτουμε, πώς μπορούν επιγραμματικά, αν και το έχετε αναφέρει, αλλά πώς μπορούν επιγραμματικά να αξιοποιηθούν από Ελλάδα και Κύπρο με δεδομένο ότι υπάρχει πολιτική βούληση? Για τη δίκαιη λύση του κυπριακού ζητήματος μιλάμε πάντα. Αυτή η λύση που προτείνεται τώρα είναι μια λύση εξαυλωματική. Δηλαδή έχει ξαναμπεί το σχέδιο Ανάν με διαφορετικές ονομασίες. Μιλάμε για διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία, η οποία όμως δεν θα είναι ομοσπονδία, διότι θα έχει πολιτική ισότητα και βεβαίως ο κύριος Τατάρ και μετά το Κραν Μοντανά επιμένει ότι όχι μόνο πολιτική ισότητα, που ήδη αποτελεί διχοτόμηση, γιατί τι σημαίνει πολιτική ισότητα, ότι το 18% του καταγεγραμμένου πληθυσμού, τούρκο-ισλαμικού πληθυσμού της Κύπρου, ισοδυναμεί σε διοικητική ισχύ με το 82% του ελληνικού. Αυτό είναι και ρατσιστικό, τελείως ρατσιστικό,
είναι καθεστώς apartheid, θυμίζει την Νότιο Αφρική, όταν ελάχιστοι Boers ασκούσαν διοίκηση και κατεπίεζαν ένα τεράστιο πληθυσμό Αφρικανών, εγχρώμων, οι οποίοι δεν είχαν σαν σύνολο το 80% είχε τη δυνατότητα της παρεμβάσεως της πολιτικής μέσω της ψήφου, όσοι ακριβώς είχε και το 20% των λευκών. Άρα μια εισβολή και κατοχή που διαρκεί 50 χρόνια τώρα. Ναι, σήμερα πώς λύνεται? Κοιτάξτε, να φτάσουμε στο ότι για να λυθεί, μπορώ να σας απαντήσω χαριτολογώντας, κάντε με πρωθυπουργό για να σας τη λύσω. Το παν κι άλλοι αυτό βεβαίως. Εκείνο το οποίο πρέπει να πω είναι ότι υπάρχει μία λύση. Η εφαρμογή των αποφάσεων του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, η τιμωρία των διεθνών εγκλημάτων πολέμου και κατά της ανθρωπότητας που έκαμε η Τουρκία κατά την εισβολή και κατοχή επί του σώματος της Κυπριακής Δημοκρατίας, το βασικό, και βεβαίως η εφαρμογή του ευρωπαϊκού νομικού πολιτισμού, όπως ακριβώς απαιτεί το πρωτόκολλο της 21ης Σεπτεμβρίου, για να μπορέσουμε μέσω αυτού του ευρωπαϊκού πολιτισμού, νομικού πολιτισμού και πολιτικού πολιτισμού, να δούμε μια ενωμένη Κύπρο και δύο λαούς να ζουν μαζί. Και πώς μπορούμε να εφαρμόσουμε όλα αυτά τα νομικά εργαλεία? Αυτό χρειάζεται πολιτική βούληση, αγαπητή μου Ιρένα. Πολιτική βούληση. Και τι σημαίνει πολιτική βούληση? Ότι η Αθήνα και η Λευκοσία δεν πρέπει να ομιλούν περί γενναιότητος στις υποχωρήσεις. Έτσι δεν είναι? Πρέπει να ομιλούν περί γενναιότητος στην επιμονή στην εφαρμογή του διεθνούς δικαίου και περί γενναιότητος στη διεκδίκηση της τιμωρίας των 7, τουλάχιστον 7, εγκλημάτων πολέμου και κατά της ανθρωπότητας. Αυτά, όπως και με γενναιότητα να φροντίσουν να επιβάλλουν τις αποφάσεις του Συμβουλίου Ασφαλείας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, όπως επίσης με γενναιότητα να προωθήσουν την αναγνώριση της Κυπριακής Δημοκρατίας, την οποία επιβάλλει η Ευρωπαϊκή Ένωση και το πρωτόκολλο της Άγκυρας, αν θέλετε, έτσι. Αυτή είναι γενναιότητα. Δεν είναι γενναιότητα να οπισθοχωρούμε και να λέμε ότι δεν ήμασταν ειλικρινείς απέναντι στους Τούρκους. Έτσι. Να μην θίγουμε τώρα οικογένειες και λέμε ονόματα, τα έχω πει τόσες φορές που με έχουν κουράσει. Λέω λοιπόν, αυτή είναι η γενναιότητα. Έτσι μπορεί να επιληθεί. Και βεβαίως να πιέσουμε ως κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και η Κύπρος και εμείς με τις ανάλογες πολιτικές ηγεσίες που θα έχουν την πολιτική γενναιότητα να πιέσουν την Ευρωπαϊκή Ένωση να εφαρμόσει αυτά τα οποία η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση και ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών έχει πει. Αυτή είναι πολιτική γενναιότητα. Και εφόσον πιάσαμε τα ευρύτερα ελληνοτουρκικά και έχουμε θέσει και στον κύριο Μπαλτζόη αυτό το ερώτημα, θα θέλω να σας πω, αλλά θέλουμε και τη δική σας απάντηση. Λοιπόν, βιώνουμε εδώ και δεκαετίες την εξής παραδοξότητα. Από τη μία πλευρά, το διεθνές δίκαιο και οι συνθήκες που έχουμε υπογράψει μας επιβάλλουν να κηρύξουμε τα 12 ναυτικά μίλια, να κάνουμε και να καταθέσουμε το θαλάσσιο χωροταξικό σχέδιο και μάλιστα επιπροστίμου. Δηλαδή, επειδή δεν το κάνουμε, έχουμε πρόστιμα. Από την άλλη, έχουμε το casus belli της Τουρκίας, που είναι μεν παράνομο, αλλά υπάρχει. Από την άλλη πλευρά, από την τρίτη πλευρά, έχουμε και το διεθνή παράγοντα που μας πιέζει να έχουμε ήρεμα νερά και να μην έχουμε εντάσεις μεταξύ της Ελλάδος και της Τουρκίας. Καταρχάς, πώς βρεθήκαμε σε αυτή τη θέση και πώς βγαίνουμε από αυτή τη θέση? Βρεθήκαμε σε αυτή τη θέση από τις διαρκείς υποχωρήσεις, οι οποίες χαρακτηρίζουν την ελληνική εξωτερική πολιτική τα τελευταία τουλάχιστον 15 χρόνια, τα τελευταία τουλάχιστον 15 χρόνια, και οι οποίες ερμηνεύτηκαν από την Τουρκία ορθά. Ότι η Ελλάδα δηλαδή, και η οποία συμπαρασύρει και την Κυπριακή ηγεσία και την πιέζει επίσης την Κυπριακή ηγεσία,
είναι διατεθειμένη να υποχωρήσει. Και εφόσον είναι διατεθειμένη να υποχωρήσει, το βλέπουν αυτό, εσχάτως το ξαναείδαμε περιτράνως στην Κάσο. Μα συγγνώμη, αγαπητή μου Ιρένα, δεν έχετε βαρεθεί να μ' ακούτε τόσα χρόνια να λέω για την ανακήρυξη της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης? Εάν υπήρχε, θα είχαμε ζήτημα. Εάν εφαρμόζαμε το διεθνές δίκαιο της θαλάσσης και επεκτείναμε τα 6 στα 12 μίλια, δεν θα είχαμε λύσει το πρόβλημα, αν θέλετε, χωρίς καν υλοποίηση της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης. Θεωρείτε δηλαδή ότι το casus belli δεν θα εφαρμοστεί, είναι απλώς μια απειλή? Συγγνώμη, για να μην εφαρμοστεί το casus belli, τι πρέπει να κάνεις? Πρέπει να φροντίσεις να εξασφαλίσεις μια ισχυρή δύναμη αποτροπής. Η ισχυρή δύναμη αποτροπής, για να την εξασφαλίσει η χώρα, έπρεπε τα τελευταία τουλάχιστον 20 χρόνια, 30 χρόνια, αλλά σας λέω 20 χρόνια για ένα στρογγυλό νούμερο, έπρεπε να έχει φροντίσει να εξελίξει την οπλική της βιομηχανία, ούτως ώστε να μπορεί να καλύψει ένα 70% των αμυντικών της αναγκών από εγχώρια παραγωγή, έπρεπε να φροντίσει τους εξοπλισμούς της και να μην αφοπλίζει τη χώρα και τα νησιά, στέλνοντας τον οπλισμό της στην Ουκρανία. Άκουσα τον Έλληνα Πρωθυπουργό να λέει ότι κάναμε, λέει, ό,τι μπορούσαμε, λέει, για την Ουκρανία, στείλαμε, λέει, άφθονο οπλισμό στην Ουκρανία. Αυτό όμως εξασθένησε την άμυνά μας, έτσι είπε. Λοιπόν, συγγνώμη, όταν το παραδέχεται και ο Πρωθυπουργός ότι αυτή η πλησίστια υποστήριξης προς την Ουκρανία εξασθένησε την άμυνα της χώρας, δεν έχουμε χρειά μαρτύρων από εκεί και πέρα. Τι έπρεπε να είναι το κάθε νησί του Αιγαίου? Το κάθε νησί του Αιγαίου έπρεπε να είναι ένα αβύθιστο αεροπλανοφόρο. Και αν όχι αβύθιστο αεροπλανοφόρο, μια αβύθιστη κορβέτα ή μια αβύθιστη φρεγάτα. Το Αιγαίο έχει μια γεωγραφική, νησιωτική φυσιογνωμία, η οποία δεν επιτρέπει σε κανέναν, ούτε σε κουνούπι, ούτε σε μύγα να περάσει, εάν τα νησιά του έχουν στοιχειώδη και θα τονίσω και φθηνό εξοπλισμό. Εμείς τι κάνουμε? Επειδή οι Τούρκοι μας λένε ότι, κοίταξε, αυτά δεν μπορούμε να τα αναγνωρίσουμε, γαλάζια πατρίδα, είμαστε εμείς εδώ, εσείς παρανόμως κατέχετε τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου, και βάζουν κάποια σοφίσματα τα οποία κατά καιρούς έχω αναπτύξει λεπτομερέστατα με PowerPoint και τα έχεις δει. Εμείς τι κάνουμε για όλα αυτά? Βάζουμε τον τότε Υπουργό Εσωτερικών, νυν Υπουργό Εξωτερικών, κύριο Γεραπετρίτη, να λέει ότι η κόκκινη γραμμή του είναι τα 6 ναυτικά μίλια. Και ένας άλλος υπουργός της κυβερνήσεως της προηγουμένης να λέει, ίδιοι είναι, αλλά η προηγούμενη θητεία, να λέει ότι οι λαλούντες περί προεκτάσεως των 6 στα 12 ναυτικά μίλια είναι εθνικιστές. Δηλαδή, η άσκηση του νομίμως δυναμένου να ασκηθεί δικαιώματος της χώρας και η απέτηση για αυτήν την άσκηση σε κάνει εθνικιστή. Άρα το διεθνές δίκαιο είναι ένα εθνικιστικό δίκαιο, γιατί όταν το επικαλείσαι είσαι εθνικιστής. Άρα σύμφωνα με τη μεταβατική ιδιότητα, αριστοτελικό είναι απλό. Και το διεθνές δίκαιο είναι ένα εθνικιστικό δίκαιο. Νομίζω ότι από ένα σημείο και μετά έχουμε χάσει τον ηρμό των σκέψεων, της λογικής, της πρακτικής, του παντός. Είναι πάντως σαφής ο συλλογισμός σας, νομίζω όλοι μπορούμε να το καταλάβουμε. Στο χρόνο που μας μένει θα ήθελα να σας κάνω 2-3 ακόμα ερωτήματα. Αρχικά για το θέμα, την ιδεολογία, αν θέλετε, που κυκλοφορεί, ότι είμαστε μία ανίσχυρη χώρα και γι' αυτό βρισκόμαστε σε αυτή τη θέση. Ανοησίες. Είδα τις προάλλες, σύμφωνα με τον ΟΗΕ, σύμφωνα με τον Οργανισμό Εμπορίου και Ανάπτυξης, ότι η Ελλάδα παραμένει το μέγα της θαλάσσης κράτος,
ελέγχοντας οι Έλληνες πλειοκτήτες 21% του παγκόσμιου στόλου, δηλαδή πάνω από την Κίνα και τις Ηνωμένες Πολιτείες. Τέτοιου είδους εργαλεία, καταρχάς αξιοποιείται αυτό ως εργαλείο? Ναι, το αξιοποιούμε ιδιαίτερα. Το Υπουργείο Εξωτερικών προώθησε, έκανε πάντα το δυνατόν να προωθήσει τον κύριο Συνειρλίογλου μαζί με την κυρία Ταλιλιάν από πλευράς Ελλάδος στον ΟΑΣΕ αφενός. Δηλαδή η Ελλάδα υποστήριξε την υποψηφιότητα για πρόεδρο του Οργανισμού Ανάπτυξης και Ασφάλειας της Ευρώπης έναν άνθρωπο ο οποίος ήταν ο πρέσβης της Τουρκίας στα Ηνωμένα Έθνη, που υποστήριξε με επιστολές, με έγγραφα και με ιδέες τη θεωρία της Γαλάζιος Πατρίδος, το τουρκολιβικό μνημόνιο και το κάζους μπέλι. Τον υποστήριξε η Ελλάδα για να γίνει πρόεδρος του ΟΑΣΕ. Δεύτερον, στο IMO η Ελλάδα και πάλι υποστήριξε Τούρκο υποψήφιο. Εσείς πώς πιστεύετε... Τρίτον, η Ελλάδα δεν θέλησε να εντάξει την Κύπρο στην αντιπυραυλική ευρωπαϊκή ομπρέλα, ενώ ενίσχυσε την Τουρκία να ενταχθεί στην αντιπυραυλική ευρωπαϊκή ομπρέλα. Και κάνω όλα αυτά τα ερωτήματα και λέω, όταν αυτές είναι οι πεποιθήσεις που χαρακτηρίζουν την ελληνική κυβέρνηση, τότε για ποια ασφάλεια και άμυνα μου λέτε? Δεν υπάρχει πολιτική βούληση. Και δεν μου λέτε η Κύπρος απεκλείστη από την ευρωπαϊκή αντιπυραυλική ομπρέλα. Ακούσατε τον Κύπριο πρόεδρο να διαμαρτυρηθεί? Όχι. Όχι. Γιατί? Γιατί όλα αυτά γίνονται σε αγαστή σύμπνοια με την κυβέρνηση των Αθηνών. Πέραν όμως από την κριτική σε αυτά, για την οποία έχετε όντως επιχειρήματα, θα μπορούσατε να προτείνετε με βάση τις αναλύσεις σας λύσεις? Δηλαδή, λύσεις σε τι? Λύση στην ανάδειξη του ρόλου της Ελλάδας περιφερειακά, δεδομένου ότι υπάρχει πολιτική βούληση. Ποια βούληση? Αυτό σας αποδεικνύει ότι δεν υπάρχει. Και ότι οποιαδήποτε κίνηση για ανάδειξη της Ελλάδος περιφερειακά θεωρείται εθνικισμός. Γιατί προσέξτε, το να δηλώνω ότι η Ελλάς είναι ένα ισχυρό θαλάσσιον κράτος και μπράβο της Ελλάδος και μπράβο στον ελληνικό εφοπλισμό και μπράβο στην ναυτιλία την ελληνική και στην ελληνική ναυτοσύνη κτλ. Μπορεί να τα λες αυτά. Το θέμα είναι τι κάνεις. 115 αξιωματικοί του ναυτικού παραιτήθηκαν τον τελευταίο χρόνο. Του πολεμικού ναυτικού. Γιατί, δεν ξέρω. Δεν θα πρέπει κάποιος να ασχοληθεί με αυτό. Τι γίνεται με τις ανακαινήσεις όλων αυτών των φρεγατών που έχουμε και οι οποίες έχουν κλείσει τα 44 χρόνια? Να μην συνεχίσω, δεν κάνει. Δεν κάνει για εθνικούς λόγους, δεν κάνει. Πάμε σε κάτι πιο αισιόδοξο που είναι αδιαμφισβήτητα ισχυρό και το οποίο αφορά και την πρόσφατη πορεία σας στον πυλώνα του πολιτισμού. Ναι. Τον οποίο υπηρετείτε πλέον ως μέσα από τη Σχολή Καλών Τεχνών. Ναι. Γιατί ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μία καταξίωση επιστημονικά και ακαδημαϊκά αδιαμφισβήτητη, γιατί ασχολείται με την τέχνη? Πρώτα γιατί ήταν το παιδικό μου όνειρο. Τι προσφέρει η τέχνη στον άνθρωπο που τόσες δεκαετίες πορείας επιστημονικής δεν το προσφέρουν? Η επιστημονική πορεία προσφέρει πάρα πολλές ικανοποιήσεις, αλλά και πικρίες, όπως κάθε πράγμα στη ζωή. Αλλά ξέρετε, το να μπορείς να δημιουργήσεις τον κόσμο σου και να ζήσεις μέσα σε αυτόν, αυτό το προσφέρει μόνο η τέχνη. Και εγώ μέσω της τέχνης φτιάνω τον δικό μου κόσμο που αγαπώ, που μ' αρέσει, που δεν έχει πολέμους, που δεν έχει ανταγωνισμούς, που δεν έχει ηγεμονισμούς, που έχει άφθονη Ελλάδα, άφθονο φως ελληνικό, αγάπη για αυτές τις αισθήσεις που ανέπτυξα από παιδί μέχρι στην ηλικία που βρίσκομαι, αυτή τη γεύση, αυτή την οσμή, την ακοή, την αφή, την όραση την ελληνική, όλα αυτά, τα χρώματα τα ελληνικά, που ζωντανεύουν μέσα στο ελληνικό φως, αυτά μου φτιάχνουν έναν κόσμο πολύ πιο καθαρό,
πολύ πιο ωραίο, πολύ πιο αγνό και ο οποίος μου επιτρέπει να ζήσω αυτά τα χρόνια που μου μένουν να ζήσω με την ικανοποίηση ότι απολαμβάνω την Ελλάδα. Και εφόσον η Ελλάδα είναι το κέντρο της τέχνης σας, θα ήθελα να σας ρωτήσω το εξής απλό που πολλοί αναρωτιόμαστε και είναι λίγο κλισέ, αλλά θα ήθελα την άποψή σας ως γεωστρατηγικού αναλυτή. Ο ελληνικός πολιτισμός, ο τέταρτος πυλώνας ισχύως αυτής της χώρας και ο γεννήτερος, όπως μας αρέσει να λέμε, του δυτικού πολιτισμού, έχει κάτι να δώσει ακόμα ή είναι στη δύση του? Μα τι λέτε εδώ πέρα, ό,τι υπάρχει, διαβάστε μια οποιαδήποτε ιστορία τέχνης, οποιοδήποτε θεωρητικό. Καταρχάς, έχεις διαβάσει και ξέρεις. Έτσι, συγγνώμη για τον ελληνικό, σαν φοιτήτρια σου μιλάω τώρα. Λοιπόν, έχεις διαβάσει και ξέρεις, Ιρένα μου. Δεν υπάρχει κάτι το οποίο να μην βασίστηκε στην κλασική εποχή, την ελληνική. Σήμερα όμως... Άλλο οι μεταξελίξεις. Και αυτές όμως έχουν την ανάμνηση της κλασικής εποχής. Από εκεί και πέρα βεβαίως ανεπτύχθησαν, πήραν το δικό τους χαρακτήρα, εκμεταλλεύθηκαν, αξιοποίησαν, ζυμώθηκαν και με τα δικά τους χρώματα και με τις δικές τους αισθήσεις τις γεωγραφικές, γιατί κάθε γεωγραφικός χώρος έχει τις δικές του επιρροές στην τέχνη που αναπτύσσεται επ' αυτού, αλλά από την άλλη μεριά βασίστηκαν όλοι σε κάποια πρότυπα. Αντί αυτά τα πρότυπα να τα καλλιεργούμε, να τα διαδίδουμε, να σεμνινόμεθα για αυτά διδάσκοντάς τα και στην επόμενη γενιά και στις επόμενες γενιές, έχουμε εξαφανίσει αυτού του είδους την αντίληψη, γιατί τη θεωρούμε, επίτρεψέ μου το χυδαίο όρο, ελληναριά. Δηλαδή, μία κιτς φουστανελοειδή κατάσταση, η οποία, βρε παιδί μου, δεν παρακολουθεί τις εξελίξεις της εποχής. Δεν κατάλαβα. Οι εξελίξεις της εποχής είναι και αυτές Ελλάδα. Όταν το μάτι σου βλέπει η Ελλάδα, μπορείς θαυμάσια χρησιμοποιώντας αυτήν την παιδαγωγική, αυτήν την πειθαρχία του ελληνικού φωτός, να εκφράσεις τη σημερινή Ελλάδα, τη σημερινή εποχή, με τη σημερινή γεύση, τη σημερινή όραση, τη σημερινή αφή, τη σημερινή ακοή της Ελλάδος. Χωρίς να αφήσεις τίποτε πίσω. Δεν το κάνουμε. Και δεν το κάνουμε γιατί έχουμε φτάσει στο σημείο να ντρεπόμαστε γιατί είμαστε Έλληνες. Έχουμε φτάσει στο σημείο να θεωρούμε κιτς το γεγονός ότι είμαστε Έλληνες. Και τι κάνουμε? Σουβλάκι, σιρτάκι, μπουζούκι. Μα συγγνώμη. Πραγματικά αυτό είναι επιχείρημα? Ωστόσο, κάποιοι μιλάνε ακόμα για την οικουμενικότητα του ελληνικού πολιτισμού. Αυτό λέω και όχι για την πολύ στενή του ταυτότητα. Αυτό λέω και εγώ. Θα μπορούσα να μιλάμε μέρες, εβδομάδες γι' αυτό. Η οικουμενικότητα και η έννοια της οικουμενικότητας γεννήθηκε εδώ. Μπορείτε να μας πείτε κάποια παραδείγματα που σίγουρα θα έχετε σκεφτεί. Πώς εφαρμόζεται για την ισχύ της χώρας και την, αν θέλετε, κοινωνική μας ανάταση, εθνική μας ανάταση, ο πολιτισμός. Ναι, πρώτα να πω το εξής. Άνθρωπος ο οποίος αξιοποιεί και κατέχει τον πολιτισμό της ρίζας του, είναι σαν ένα δέντρο το οποίο πατάει γερά στο χώμα και από εκεί και ύστερα δεν μένει ρίζες, φτιάνει κορμό, φτιάνει κλαδιά, φτιάνει φύλλα, φτιάνει καρπούς που πάνε προς τον ουρανό. Και αυτό είναι ο Έλληνας άνθρωπος. Τι είναι ο άνθρωπος? Άνω θρόσκο. Ξεκινάω μέσα από το χώμα, από τη γη μου, από την παράδοσή μου, η οποία τι μου κάνει? Μου δίνει το δικαίωμα να αναπτυχθώ και να ξέρω πού βαστάει αυτή η σκούφια η πολιτιστική που φοράω. Και πάνω σε αυτόν τον κορμό αναπτύσσω νέα κλονάρια. Βγάζω καρπούς, βγάζω νέους καρπούς. Δεν έχουμε ένα είδος δέντρου στην Ελλάδα, όπως δεν έχουμε και ένα είδος αντίληψης της παράδοσης. Η παράδοση έχει κάποια αρχέτυπα. Αυτά τα αρχέτυπα λέω να αξιοποιήσουμε. Γι' αυτό λέω αντιφουστανελοειδής
είναι η προσέγγιση μου για την τέχνη. Αλλά άμα δεν έχεις αυτές τις ρίζες, άμα δεν πιάνεις αυτά τα ελληνικά αρχέτυπα, τότε δεν έχεις μέλλον. Δεν μπορείς να ενισχύσεις αυτό που λέμε πολιτισμική ταυτότητα, η οποία τι είναι οικουμενική. Δεν μπορείς, και μη κάνοντάς το αυτό, τελικά τι επιτρέπεις? Επιτρέπεις την εισβολή αμάσιτων, αχώνευτων στοιχείων, τα οποία υποτίθεται ότι εκφράζουν μια νέα αισθητική και αντικαθιστάς κάτι το οποίο ουδέποτε έμαθες και ουδέποτε διδάχτηκες, αλλά έμαθες να το περιφρονείς, μιλάω για την τελευταία 30 ετία, αλλά έμαθες να το περιφρονείς, με κάτι το οποίο ποτέ δεν ήταν δικό σου, ποτέ δεν σε εξέφρασε, αλλά απλούστατα είναι εκείνο το οποίο σε προωθεί σε διάφορες περίεργες αγορές. Αν θέλατε να συμπυκνώσετε σε μία φράση αυτό που έχετε να περάσετε ως μήνυμα για τον ελληνικό πολιτισμό και να κλείσουμε με αυτό, ποια θα ήταν? Τι θα πρέπει να συνειδητοποιήσουμε δηλαδή? Θα πρέπει να συνειδητοποιήσουμε τη γλώσσα μου έδωσαν, παραδείγματος χάρη, ελληνική στις αμμουδιές του Ομήρου, που έλεγε ο καημένος ο Ελίτης. Όπως επίσης και μια άλλη φράση που μου έρχεται του Ελίτη, ότι τι είναι η Ελλάδα? Την Ελλάδα τη φτιάνεις, μάλλον η Ελλάδα είναι ουσιαστικά φτιαγμένη από ένα αμπέλι, μια νελιά και ένα καράβι. Και άμα χαλάσει, με άλλα τόσα τέτοια, την ξαναφτιάνεις. Η Ελλάδα είναι απλότητα, είναι φως, είναι ρίζες, είναι μνήμη, είναι παράδοση. Όπως και για κάθε λαό, δεν είναι μόνο για την Ελλάδα. Αλλά αυτό το νέο κύμα αντίληψης, τι θέλει? Θέλει μια διεθνή πολιτοποίηση, η οποία να καταστρέψει τις πολιτισμικές ταυτότητες των εθνών, οι οποίες είναι όλες σεβαστές και όλες μπορούν να διαδράσουν και με οσμωτική διαδικασία να δώσουν τα καλύτερα του στοιχεία η μια στην άλλη και να υπάρξει μια διεθνής συνεργασία και στον τομέα του πολιτισμού αλλά και στον τομέα της κατανόησης και της ανθρωπιάς, γιατί αν δεν προκύπτει η έννοια της ανθρωπιάς από την έννοια του πολιτισμού, από πού προκύπτει? Θα θέλαμε να αφιερώσουμε μια ολόκληρη εκπομπή σε αυτό το μήνυμα και σε αυτό τον τρόπο αξιοποίησης του ελληνικού πολιτισμού, αλλά δεδομένου του περιορισμού του χρόνου, θα πρέπει εδώ να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Και εγώ να σας ευχαριστήσω για την παρουσία την φιλοξενία, την τόσο ευγενική. Και να ευχηθώ την πολύ καλή πορεία της προσπάθειας που κάνετε και η οποία είναι αξιέπαινη. Σας ευχαριστούμε πολύ ξανά. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε και εσάς πάρα πολύ για τον χρόνο και την προσοχή σας. Να είστε καλά.